Καλησπέρα, κλειστό το μελισσίο. Θέλετε live, ε? Να τους βάλουμε μόλις να δούνε. Μπασκετάκι κάπ. Μπασκετάκι κάπ. Οι δύο ομάδες προέρχονται από ΙΤΑ. Έτσι κι αλλιώς η συγκεκριμένη διοργάνωση, σχεδόν όλες οι ομάδες της επιθυμούν περισσότερο ως ένα είδος προετοιμασίας, να βρουν ρυθμό εν όψη των υποχρεώσεων στο πρωτάθλημα. Η μπάλα θα γυρίσει, είναι ο Τάκης. Δεν θα του πάνε το χάρτη την μπάλα. Άρχισε να πυροβολήσει από την γραμμή των 6.75. Η άμυνα θα βγει. Και θα ριζένει φυλά και πιέζει. Πεδρόπουλος. Κυπριών κόντορ. Πρώτο καλάθι. Θα έρθει από την πλευρά των κυπεδούχων. Μπορείς να πάει μέχρι μέσα και θα πετύχει το πρώτο καλάθι, θα μειώσει στον πόντο 3-2, 8-47, 1-15 από τη στιγμή που το παιχνίδι ξεκίνησε. Πεντρόπουλο τον βλέπουμε πιο καλά από ποτέ και ψυχολογικά και σωματικά. Ο Ντόμπας θα πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την πάλα στο καλάθι και θα βάλει μπροστά σε θέση οδηγού την ομάδα του. Ο Ντόμπας, ο οποίος όταν αποκτήσει την μέσα τη γραμμή των 6.75, ξεκινάει να στοχίσει. Κοσκυλάς, Μητσάκης, θα πάρει το φάουλ, παρά λίγο να πάρει και το καλάθι. Δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Έστω από συγκρότη. 4 όλα. 5-4. Διακυρός Νιωτάκη. Αγώνας για τον μπασκετάκι κάπου επαναλαμβάνω. Πολύ όμως πυρακαία τρίπλα. Πάει μέχρι μέσα, εξαιρετική ενέργεια. Λέβαζε και το καλάθι. Θα ήταν το απόλυτο. Μετελαρίου, Τεσσάρης, Αστοχός, Μουτάκης θα μαζέψει. Και από εκεί σας σίγουρα χέρια του Κοσκινά. Ντάνιελ. Να κόψει ο Ντόμπας. Τους μπορεί να σε ρίχνει σωματικών προσόντων. Απ' την Νικόλαντρα. Εξαιρετικός. Νέο καλάθι από τον Κορέ και 5-6. Στινάς. Σιμονετάντος. Θα στοχίσει. Νέο ριμπάντο τον Δόμπα. Ωραίες επιχείρησης στον εφηγιασμό. Δεν έχει κανένα πρόβλημα να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Να δώσει προβάδισμα τριών. Είναι ο έκτος του προσωπικός πόντος. Και το καλάθι σε αυτό το διάστημα. Ο Σκυνάς θα στοχίσει. Κάνεται επιθετικό. Μπάλα στο Νιωτάκι. 8 δευτερόλεπτα. Πετρόπουλος. Περάσει χαμηλά. Ο Σκυνάς ένα βηματάκι πίσω. Θα συνεχθεί με το καλάθι. 7-8. Οι δύο μάτσες έχουν ξεκινήσει πάρα πολύ καλά.
Σταθμό. Ευστοχία. Ακόμα ένα rebound. 2-1 σε μοιρασμό. Τα κόρια θα αλλάξουν την μπάλα. Τελικός αποδέκτης ο Παύλος. 7-10. Εκείνος οδηγεί την ομάδα του. Έχει πάρει από το χέρι και τους υπόλοιπους. Σε αυτό το πρώτο μισό της πρώτης στροφής ο Πετρόπουλος θα κάνει το λάθος. Μπορεί να προσθέσει το όνομά του στο σκόρερ. 7-12. Μετάγες. Θα προσθήσει. Σκορ στην 7. Στα 14. Προστινάς για 3. Την φορά δεν θα λαφέψει. Το νούμερο 24. Για τους φιλοξενούμενους. Θα περάσει τον πάγκο θέση του ο Πατούλιας και θα πάρει και την μπάλα. Κάτος, με καλό παρακαλώ και για να το βάλει. Δεν του έκανε το χαδίρι μπάλα. Διαφορά στον ένα. Πολύ όμορφο παιχνίδι σε αυτά τα πρώτα 7 και 20 του παιχνιδιού. Τάνια θα κατεβάσει την μπάλα. Τάκης. Πάτησε, μάλιστα. Για 3. Στοχίσει. Δεν έχει καταφέρει ακόμα να συνδεθεί εξ' από τη γραμμή των 6.75. Ο Μάριος, να είσαι σίγουρο ότι θα το κάνει στη συνέχεια. Τάκης μονετά τους ανεβαίνει για το σκριν. Μπάλα θα πάει στο σκηνά και τον μπορεί απέναντί του. 6 μέτρα υποπίεση, κακές προϋποθέσεις στο σουτ. Ωραίες, Ρόβας.
φορές θα κλέψει. Έτσι προσπαθεί το αντίπαλο καλάθι. Ευτυχώς σε όλο αυτό το διάστημα και σε αυτή τη συγκεκριμένη φάση. 13-16. Οδηγείται στη γραμμή της φιλανθρωπίας με αλλαγές. Ρόβας και Κορές. Ο Ευάγγελος θα περάσουν στο μπάγκο. Παπαγεωτίου στο παρκέ. Αντωνόπουλος. Εύστοχο στη βολή. Πήγαμε στο τελευταίο λεπτό. Οι ομάδες δεν έχουν συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Έχω την εντύπωση ότι δόθηκε χαμηλά. Δεν θα έχουμε πολλές. Σε πρώτο χρόνο δεν θα το καταφέρουν, ούτε σε δεύτερο. Κούλα θα μαζέψει και από εδώ στο Παπαγεωργίου. 10 δευτερόλεπτα. Τι ακριβώς θα κάνει τώρα εκεί. Νομίζω ότι βιάστηκε. Δεν υπήρχε λόγος. Θα φιλοξενούμενοι θα επανέλθουμε με το δεύτερο δεκάλεπτο. Όλα έτοιμα για την έναρξη του δευτέρου δεκαλέπτου. Τον 6.75 δεν θα βρουν στόχο. Ο Ντόβα στο συγκεκριμένο τομέα έχει κάνει θράψη στη συλλογή αμυντικών rebound. Για να δούμε τον Κορέ και αυτό. Οκ, σιδερό. Νέο rebound από τον Ντόβα. Παπαγεωργίου. Αντωνόπουλος. Πιέζεται. Παπαγεωργίου για 3. Μάλιστα. 20, προβάδισμα 7 πόντων. Εδώ θα πάρει το φάουλ. Διαφορά στις 7. Είπαμε η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι στιγμής. Παπαγεωργίου. Ωραία, θα πάρει το φάουλ. Thank you.
screen. Λότε, θα στορκίσει, πατούλια στο επιθετικό, ούτε αυτός. Μύρμητος να είναι κολλημένοι στους 13 πόντους.
αυτό το σχεδόν πρώτο μισό του δεύτερου δεκαλεπτού. Με τον Γκέσαρη θα πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα επιτέλους καλάθι. 15-24. Έχει κερδίσει το φάουλ του, έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές, 3-45. Οι δύο ομάδες οδηγηθούν στα αποδυτήρια στο συν 9. Ένα δεκάλεπτο που μέχρι στιγμής ανήκει στους φιλοξενούμενους ολοκληρωτικά, με όπλο την εξαιρετική τους άμυνα. Εξαιρετική προσπάθεια, καλό τελείωμα. Δεύτερη προσπάθεια, ούτε τώρα, νέο επιθετικό. Κοίτασε 14, εξαιρετική assist από το νούμερο 74, τον Ζαβαρή. Τελικός αποδέκτης της μπάλας, ο καλός Άκας, 17-24. Δεύτερο συνεχόμενο καλάθι από το κιλό του Παγιοργίου. Κορές, Ντόμπας, θα μπει αυτό. Ούτε θα έχει σπάσει. Αντωνόπουλος θα κάνει το λάθος. Θα ρίξει τη διαφορά στους 3, 1-34 για το τέλος. Πάμε σε time out. Να ρίξουν διαφορά ή ακόμα και να σκοράρουν. Δεν καταφέρουν τίποτα τα δύο. Ο Αντώνης στον εμπειριασμό. Καλάθι και φάουλ. Τεχνική ποινή με καλάθι και ταφ. Το πάτημα του ποδιού είναι ξεκάθαρο αυτό που του λέει. Ο
τον αποβάλλει. Συνέχεια για διαμαρτυρία και τη δεύτερη, αποβάλλεται. Με το σκορ 21-24. Στο νούμερο 7 των Μυρμιδόνς. Είναι χαρακτηριστική η κίνηση του ρεφ ότι κατά τη διάρκεια του drive του Αντώνη χτύπησε πίσω και στα πόδια του δυνατά για να χάσει τη συγκέντρωσή του. Ήταν οι διαμαρτυρίες μετά σε πόλη έντονο ύφος. Δεν ξέρω και τι ακριβώς του είπε. 21-25. Μετά τη μία εύστοχη βολή. Κατοχή για τους Μυρμιντόνς. Το μόνο που κατάφερε ο Ντάνιελ είναι να αποχαιρετήσει το παιχνίδι. Πάρα πολύ νωρίς. Νομίζω ότι είτε έχει δίκιο, γιατί δεν έχω ξεκάθαρη εικόνα για την φάση. Θα πρέπει να το δω. Δεν θα πρέπει να το συνεχίσει. Δεν κατάφερε τίποτα απολύτως. Έχω ωραίες έρθει από πίσω, θα αφήσει την πάνω στο καλάθι. Διαφορά 6. Το momentum ήταν για τους Μυρμιντόνς. Εξαιρετική ενέργεια, εξαιρετικό καλάθι από τον Λούι. Λουί 23 29. Ας από την πρώτη. Όλα για τους Μυρμιντόνς. Λούις ανεβαίνει ο καλός εκάς για το σκριν. Σου τριών πόντων. Δεν θα του κάνει το χαρατήρι μπάλα. Κατοχή για ποιον, για τους κυπεδούχους. 1-17. Για να δούμε τι θα σκαρπιστούν να κάνουν σε αυτό το πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Πάμε σε ένα time out. Λοιπόν, τέλος time out. 1-17 με το σκορ σου 23-29. Φαντάζομαι ότι κάποιο screen θα γίνει. Ποιος θα πάρει την μπάλα τώρα, για να δούμε. Καλός Σάκας για 2. Όχι, τέλος ημιχρόνου. 23-29, η παρέα του Δόβα. Αναμένουμε λοιπόν το δεύτερο ημιχρόνο. 1-6 δεύτερο ημιχρόνου. Με το σκορ εδώ στο φωτεινό πίνακα, στο κλειστό των Ελυσίων, 23-29. Προσπαθούν να τρέξουν οι φιλοξενούμενοι. Δόβας, το πρώτο, όχι, ούτε τώρα. Δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Έχει πυρετό, είναι άρρωστος, δεν ξέρουμε τι γίνεται. Το βλέπει πολύ μικρό το καλάθι απόψε.
Θα μας τα πει μετά. 25-29. Καλάθια τον Αντώνη. 25-31. Διαχειρός Ακελαρόπουλου. Η διαφορά και πάλι στις 6. Γιάννη Αφή. Για να δούμε αν θα μειώσουν και άλλο. Νιωτάκης. Το μπάντι. Καλό σάκα στο επιθετικό. Νέο καλάθι. 30-31. Η διαφορά στον πόντο πλέον. Έχουμε 7-43 με το σκορ στο 30-31. Κόμπας, κορές, κατρίς, μέσα 30-34. Εξαιρετική εμφάνιση τόσο από τον Ευάγγελο όσο και από τον Παύλο. Καλάθι και φάουλ. Όχι. Δεν θα κάνει το καλάθι του Καλόσακα. Αστόχος. Όχι. Αστόχος τελικά. Βιαστήκαμε. 31 34 32 34. Μετράει 7. Συνεχόμενους πόντους. Ο ψηλός. Κορές. Ένα πρίγμα αδελφό του. Δόβας, Σακελαρόπουλος, Ρατιές. Και πάλι Δόβας. Μάλιστα. Έχει χτίσει άλλο ένα κύπεδο απόψε εδώ στα Μελίσια. Δεν ξέρουμε τι σημαίνει πραγματικά. Νιωτάκης θα πάει μέχρι μέσα, εξαιρετικός. Μπάλα του κάνει τα δικά της. Συμβαίνει ενίοτε αυτό. Φορές είναι μόνος του. Δεν θα συνδεθεί με τον καλάθι. Εδώ στάθηκαν τη χερή, μπάλα της συστημένη στον Αντώνη. Με το φλότερο γάπη ο Φορές θα κάνει το 32-36. Καλόσακας, Πετρόπουλος, Μάτης, Έρμπολ. Τα χέρια του Καλόσακα, θα πάρει εκείνος το φάουλ. Gracias.
το χαβά του. Σκοράρι, ανελικός. 8ο συνεχόμενος πόντος αυτό το διάστημα. 5-45. Με το σκόρσο 33-36. Ένα βηματάκι πίσω. Αστοχός. Τούλιας επιμένει και σε δεύτερο χρόνο θα πάρει το φάουλ. Και θα έχει δικαίωμα. Για δύο ελεύθερες βολές. Άστοχος η πρώτη. Άστοχος η δεύτερη. 33-37. Καθώς οδεύουμε σιγά σιγά για το δεύτερο μισό της προτελευταίας στροφής της αναμέτρησης. Καλός Σάκας. Ουσιαστικά παίζει μόνος του σε αυτό το τρίτο δεκάλεπτο. Ωραίες, ο Καβούς θα σηκωθεί, θα αφήσει με το αριστερό, εκπληκτικός. Παύλος. Θα παρωθούν εξαιρετική εμφάνιση. Το Παντούλια σέβαλε τα χέρια του. Για να δούμε αν μπορείς να τελειώσει. Έχει από πίσω ο Γκάμαρης. Και θα αποτρέψει ένα σχεδόν βέβαιο καλάθι. Έσπασε το Ρόδι, 33-42. Πέντε-42 από το νούμερο 9 το γηπεδούχο. Σαράντα έξι.
Ανάση. Thank you.
Κυριακής. Καλός Αγκάς, θα σκορπίσει. Πάλι θα καταλήξει τα χέρια του Κορέ, ραχαία τρίπλα. Θα δώσει σε ποιον, Αντωνόπουλος, Αγκελαρόπουλος. Κουλιάς και πάλι στον Αντώνη. Με 8. Τέσσερα. Μπορεί να μαζέψει. Παλασσαματονόπουλο. 37-56 η διαφορά ανοίγει στις 19. Πλέον οι Μύρμητος έχουν αδειανύσει ένα Γολγοθά σε αυτά τα 8 και 34. Σαφέστατο προβάδισμα. Της ομάδας του Σακελαρόπουλου κυνηγάνε την πρώτη τους νίκη και οι δύο κοντά από ό,τι φαίνεται οι φιλοξενούμενοι, αρκετά πιο κοντά. Θα πρέπει να συμβούν αρκετά πράγματα για να γυρίσουν το παιχνίδι. Σπίτι του, πάλι και αυτό τα παπούτσια του Ντόβα από τους Αντώνης, 39-59. Απαντήσει το κομμά 42-59. Κορές. Δεν θα καταφέρει να βρίσκει πάνω στον καλάθι. Επιμένουν όμως. Ο Βενέτης 44-59. Εσωτερική. Πατούλιας, άστοχος.
Σάκα. 5 και 18. Για 3, airball. Στα τελευταία 5 λεπτά. Πάμε σε time out. Τέλος time out, 4:45 για το τέλος. 47-62. Για 2, κακό. Έβαλε άλλα κι άλλα απόψε. Πάτης. Τροπουλός. Καλός Σάκας για 3. Μέσα. 50-62 μάλιστα. Το επόμενο θα έχουν δικαίωμα για βολές. Να παίξουν το ρόλο τους όλα αυτά. Ειδικά από τη στιγμή που θέλουν να πιέσουν τώρα εδώ η Μύρμητος. Το καλάθι δεν θα έρθει. Νιωτάκι στο rebound. Καλό Σάκα στο Πετρόπουλο. Δεν θα του κάνει το καλύτερο μπάλα. Μακτούλιας θα καθαρίσει την υπόθεση αμυντικό. Δύο μένας ευθυνιασμός. Ωραίες θα πάει μέχρι μέσα μόνος του. Θα στοχίσει. Ο αδερφός του σε ένα πάρα πολύ σημαντικό επιθετικό rebound. 3:38. Μικελαρόπουλος φτάρει από που βρει. Έχει το momentum και πολύ καλά κάνει. Μπατής με ταυλό. 53-62. Διαφορά σε 9. Τι παιχνίδι πάνε να γυρίσουνε. Από τους 20. Διαφορά σε μονοψήφιο αριθμό ποντών. Έχουν διανύσει τη μισή απόσταση. Χρόνος υπάρχει. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσουν αυτά τα τελευταία 3 και 5. Έχουμε αλλαγές. Ντόβας θα περάσει στο παρκέ. Το ίδιο και ο Αντωνόπουλος. Στη θέση των Παπαγεωργίου. Και Παύλου Κορέ. Ο Βαγγέλης ο αδερφός του είναι στη γραμμή της φιλανθρωπίας. Πολύ σημαντικές βολές, περιττό να το πούμε. Ας το δώσει την πρώτη. Ας το δώσει η δεύτερη. Εδώ στο πλουσίο των Μελισσίων, το νούμερο 17 των Μύρμητων, τον καλό Σάκα. Πάμε σε ένα time out. Δύο και 55 για το τέλος. Λοιπόν, καλό Σάκα είναι στη γραμμή των ελεύθερων βολών. Θέλω να πούμε ότι ό,τι παρακολουθούμε από εδώ και πέρα πόσο κομβικό είναι. Έστω το συμβολή, βλέπει σαν παρέλη. 56-63, γυρίζουν σε όλο το γήπεδο. Θα γίνει το λάθος. Καλό Σάκας, θα πάει μέχρι μέσα. 58-63. Κάνει ό,τι θέλει ο ψηλός. Η διαφορά στους 5. 2-40. Ωραίες. Θα γίνει νέο λάθος. Γαβαρίς, 60-63. Τι παιχνίδι παρακολουθούμε. Η επιστροφή των Μύρμητος. 60-65.
μάζεψη. Ο Ντόβας είναι μόνος του. Μετάκης βάζει τα χέρια. Ντόβας τώρα τον χρειάζονται η ομάδα του. Δεν το τα καταφέρει. Εκπληκτικό παιχνίδι. Βγήκαμε στα τελευταία 120 δευτερόλεπτα. Μάτης θα πάει μέχρι μέσα. Καλάθι 62. Το νούμερο 8. Τον Μίρμιντος. Για να δούμε τον Ντόβα τώρα. 62-67. Δεν γινόταν να το χάσει κι αυτό. Κοσκινάς, στα σίγουρα χέρια του Γαλλόσακα, ο οποίος έχει τον Μπατούλια απέναντι του. Θα πάει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ. Άστοχο στην πρώτη. Είναι σχεδόν αλάνθαστος σε όλο το παιχνίδι και κάνει την πιο κρίσιμη βολή. Έστοχο στη δεύτερη. Έχουν 5 ομαδικά, στέλνουν τον Παπαγεωργίου στη γραμμή των ελεύθερων βολών. Ας το δώσει πρώτη. 63-67 θα παραμείνει. Δεύτερη, μάλιστα, περίφερη το πάνε. Μία η επιστροφή του Ολυμπιακού στην Κωνσταντινούπολη και μία γίνει αυτή απόψε. Τώρα πάλι, όχι, αλλά θα καταπάρει το φάουλ. Βγήκαν πίσω 39-59. Το σκορ τώρα είναι 63-67. Αυτό επιμένεις με τράνε. Ας το δώσει πρώτη. Έχουμε πει στο τελευταίο λεπτό. Εξοκίσει στη δεύτερη. 14-67. Μπορείς να πάρει το φάουλ. Στην άλλη πλευρά.
κρατάει την μπάλα. Θα πάρει και το φάουλ. Με time out. Επιστρέψαμε. Έστω στην πρώτη. Εξήντα τέσσερα. Εβδομήντα. Δύο εύκολες βολές του Μάριου. Θα γίνει το φάουλ και θα στείλουν τον Ιωτάκη στις βολές. Οι πλέον βρίσκονται πάρα πολύ κοντά. Σε μια νίκη που φαινόταν εύκολη, το παιχνίδι εξελίχθηκε μετά το τρομακτικό καμπάκ των Μίρμιντονς σε ντέρμπι. Άστοχος η πρώτη. Πάρει το φάουλ. Εννιά και είκοσι. Εύστοχος στην πρώτη. 65-71. Εύστοχος και στη δεύτερη. Για τον Δόβα 65-72 θα είναι το τελικό σκορ. Αξίζει συγχαρητήρια και στους δύο για το παιχνίδι που μας προσφέραν. Πρώτη νίκη για τους φιλοξενούμενους. Επαναλαμβάνω, στο 65-72 να έχετε ένα όμορφο βράδυ.